κάτι άλλο. Το περιπολικό κάνει απότομα πίσω. Τρεις πυροβολισμοί γιατί δεν τον δέχτηκε την πρώτη. Αυτός ο άνθρωπος ήθελε να σκοτώσει. Απλά πράγματα. Είναι το περιπολικό το οποίο σηκώνανε, έγινε ζωντός πηγής και ζαβέλα. Έφυγε και μετά από 1 λεπτό οι δύο ήρθανε παιδί, οι δύο αστυνομικοί και οι δύο βγάλανε όπλα. Βγάλανε τα όπλα και πυροβολήσανε το παιδί. Χωρίς λόγο. Πήγα μου στάζει κάτι εσύ με το όπλο στα χέρια να κατεβαίνει. Στόχευση προς το μέρος προς τα κάτω, προς την ομάδα αυτή. Αυτός ο άνθρωπος ήθελε να σκοτώσει. Απλά πράγματα. Η αστυνομία έγινε το πλάτο, ήθελα να μην είναι τίποτα και ήρθανε και προς το πάνω. Και ακούω την πυροβολική. Και ξαφνικά ένα από τα παιδιά πέφτει κάτω. Βγάλανε τα όπλα και πυροβολήσανε το παιδί. Χωρίς λόγο. Και στόχευσε. Στόχευσε προς το μέρος προς τα κάτω. Αυτός ο άνθρωπος ήθελε να σκοτώσει. Απλά πράγματα. Βγάλανε τα όπλα και πυροβολήσανε το παιδί. Χωρίς λόγο.